Πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα η κοινοβουλευτική συνεργασία. Στο αίτημα για προημερησίας συζήτηση προτείναμε και τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης να συμπράξουν. Θα συνεχίσουμε να τίνουμε χείρα για προοδευτική κοινοβουλευτική συνεργασία. Είναι αρχή και για άλλες συνεργασίες? Για εμάς είναι η αρχή. Νομίζουμε ότι η κοινωνία σήμερα θέλει μια εναλλακτική κυβερνητική πρόταση. Πολιτική απάτη οι ρυθμίσεις της κυβέρνησης για τα κόκκινα αγροτικά δάνεια. Πρώτον, διότι δεν προβλέπει τις στοιχειώδεις κατευθύνσεις μιας δίκαιης ρύθμισης όπως το ανώτατο ύψος της οφειλής. Δεύτερον, δεν κάνει λόγο όχι για διαγραφή ούτε καν για επανεξέταση των πανωτοκίων στα κόκκινα αγροτικά δάνεια φυσικών προσώπων και συνεταιρισμών. Και τρίτον, δίνει το δικαίωμα να πουληθούν αυτά τα δάνεια σε τρίτον ειδικό διαχειριστή. Θυμίζει την υπόθεση Πάτσι. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία με την κατάθεση του νομοσχεδίου θα καταθέσει ολοκληρωμένη πρόταση για τη βιώσιμη ρύθμιση και των κόκκινων αγροτικών δανείων των φυσικών προσώπων αλλά και των συνεταιρισμών με σκοπό να προστατευθούν από την εκποίηση τα παραγωγικά ακίνητα των συνεταιρισμών. Ειδικά για το θέμα των πανωτοκίων θα προβλέπεται και η διαγραφή αυτών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.